Σκέφτεται όταν πάτε να ζωήσετε κάτι και περνάτε κατευθείαν τη μάτια του. Μια συσκευή, άμα χαλάσει η μάτια του, το τελειώσει. Τις συσκευασίες από τους επεξεργαστές. Έχουν σπαθανένα. Γιώργο, μόλις το παρατηρήσαμε. Θα μας μην πιαστήσει το λαμάκι πάνω. Το μη βάζω στα πιδάκια, για να μην μπερδεύεστε. Τώρα πώς. Αυτό το αδειάζουμε. Το πετάμε. Εδώ είναι και αυτό. Κάνουμε check-up. Κουμπώνει. Άστο το τάκι μου και στο δύο, δεν πας. Και στο τι εδώ. Διδώστε. Βάζουμε motherboard, επεξεργαστή ψύχτρα μνήμες, κάρτα γραφικών, CD-ROM, σκληρό δίσκο και στο τέλος θα βρείτε το τροφοδοτικό γιατί έχουμε πολλά καλώδια. Γιατί άμα ξεκινήσουμε το τροφοδοτικό, θα πηγαίνουν τα καλώδια του τροφοδοτικού ύστερα δεν ξέρετε να μας παιδεύει. Λοιπόν, ποιος έχει προχωρήσει το motherboard? Μάλιστα, Βασίλη. Είπα και πριν αυτό. Εδώ, κάνει κλικ. Αν δεν κάνει κλικ, τα πράγματα σου είναι έτοιμα. Αυτό δεν θα το βάλουμε, θα το πούμε μετά. Είναι και ένα ρηχείο στο τροφοδοτικό. Υπάρχει ένα πλαστικό πακέτο εδώ πέρα, είναι και ένα τελικό νεφό εδώ πέρα. Καταλαβαίνεις το βάζεις εδώ. ATX M, micro. Θέλουμε, είπαμε δύο βίδες να δώσουμε μία εδώ και μία εκεί. Δεν είναι το χέρι, κοίτα. Βολικό πλάνο. Τώρα τη ξαναβγάζεις τη motherboard. Ξεκαθώνεις μόνο τις βίδες, κάνεις τα λαμάκια έτσι και τις ξαναβγάζεις προσεκτικά. Εντάξει, ναι. Παρακαλώ, ποιος θα βγάλει. Για να δούμε. Δίδασε. Παρακαλώ. Εδώ τι είχαμε πει την φορά, είχαμε πει. ATX M, micro. Θέλουμε, είπαμε δύο βίδες να δώσουμε μία εδώ και μία εκεί. Δεν είναι το χέρι. Αυτό ήταν. Δίδασε. Παρακαλώ. Εδώ τι είχαμε πει την φορά, είχαμε πει. Αυτό εδώ, και αυτό από εδώ. Εγώ διάβασα. Αυτά τα μικρά. Λοιπόν, εδώ. Για συντάρ. Το κοντί της δυτικής που είναι βάση. Από. Το εσωτερικό το από εδώ που είναι. Συν και μετά από... Πάω, είναι από εδώ, έτσι. Ναι. Από εδώ έχετε βάλει το ίντερνετ, έτσι. Κύριε Βίτροπο. Εντάξει. Τώρα θα περάσει. Θα βάλεις Ποιο είναι το ένα? Ποιο είναι το ένα? Δεν είναι. Κοίτα εδώ. Application. Βίντεο από όλα χρησιμοποιήσουν.
Κοίτα εδώ. Application. Αυτό βέβαια, άμα αυτό αλλάζει, θα γίνει. Τέσσερα είστε. Καλώς. Πόσο να έχει. Ναι, θα έχει, όπως το λέτε. Εδώ τι λέει. Τώρα το πληρώσουμε. Ναι, έχεις την τύχη, είναι δύσκολο. Σήμερα εντάξει. Κοίτα εδώ. Application. Γύρισα από να χρησιμοποιήσω.